Σίγουρα τα μελομακάρονα τα λατρεύεις και εσύ όσο εγώ. Πάμε λοιπόν να σου δείξω μια πιο υγιεινή εκδοχή τους. Ξεκινώντας με το σιρόπι θα μεταφέρεις σε ένα κατσαρολάκι το μέλι, το νερό και την κανέλα και ζεσταίνεις για λίγα λεπτά προσθέτοντας προς το τέλος και τα γαρίφαλα και θα το αφήσεις να κρυώσει. Σε ένα μούλτι θα αναμίξεις το ελαιόλαδο, το χυμό πορτοκαλιού, το μέλι και την πάστα από το χουρμά. Θα μεταφέρεις το μείγμα σε ένα μπολ και θα προσθέσεις το αλεύρι της επιλογής σου. Βάζεις λίγο baking powder, κανέλα, ξύσμα από ένα πορτοκάλι και θα ανακατέψεις πολύ καλά τα υλικά σου. Πλάθεις τα μελομακάρονα και τα μεταφέρεις σε ένα ταψί με λαδόκολλα. Θα ψήσεις στους 180 βαθμούς με αέρα μέχρι να γίνουν τραγανά. Και όσο είναι ακόμα ζεστά, τα βυθίζουμε μέσα στο κρύο σιρόπι για περίπου 15 δευτερόλεπτα, έτσι ώστε να μελώσουν μέχρι μέσα. Σπάμε και λίγο καρύδι από πάνω και είναι έτοιμα να τα απολαύσουμε χωρίς πολλές τύψεις. Εύχομαι σε όλους καλά Χριστούγεννα!